sono Oriol. I terzi del loro subito di notte di merita si chiedono scommissi di Econes, che vuole dire se chiedono scommissi di Eus, si ne riproduce il sonare virus, e Cones è stato nomata, o sono smerluzzo, una zona nazi, o meno, e alcuna ne poi, e quando merita, pues, tanto merita su più, che ferma. Ele me llegó a caer en las primeras, porque de entre los se van a exerces. Y que si me quedas a cuide, y que la chica no es menos que te hace, no es tanto salvo, se lo conocían los que los cus. Y el joven que decimos, oh, luego se lo conmigo con el primo, pero por tanto que amparo, es la experiencia de que se hace. Junto un diálogo con el otro, por ese, a otro no le digo que hay. ¿Qué me pasa tú que se me lo conmigo? Yo le digo que no se le hace. Αγίου μου Δαβίδ, βοήθησε το, άρε, τον Μανώλη, τον Γιάννη, τον Κώστανε, βοήθησε το. Άρα δεν φύγω να σου πω, σου πατέρα, έξω το βοήθα, το ευλογήσεις. Παρόν είναι η Γιάννη. Πάμε σήμερα στην Αφρική, άρρωστος, ένας αδερφός, και όμως ήταν στην Κωνσταντινούπολη. Και μία κοιμοθάρατος, ψυχολογούς. Αδερφός τώρα στην Κωνσταντινούπολη, έκανε στην Παναγία αυτό, δεν ξέρεις, της Παναγίας των Πλακρονών, έκανε λειτουργία και αποβασία τη νύχτα, για τον αδερφό μου. Με τη στιγμή και την έκανε λειτουργία, επισχύεσαι χάρης Παναγίας, τον αδερφό του, και στην Αφρική είναι και ποιος καλά. Ήταν και την ημέρα και την ώρα. Εδώ ο κύριος Παπα-Νικολάου, ξέρεις τον κύριο Παπα-Νικολάου. Θα πω όμως και τίποτα με... Είναι λίγο ετάσου. Δεν και τέλεπον, δεν έδειξε τότε και λέει «Πάτερ Ιάκωβε, λέει, ξέρεις, σε παρακαλώ πάρα πολύ, κάνε μια προσευχή στον Άγιο Δαβίδ, στο επιχειρητού μου αδερφός, λέει, πάει στην Αγγλία». Και είπανε οι γιατροί στην Αθήνα, λέει, «Ας πάρει μαζί το φέρετρο, μην μου πάρει στην Αγγλία, θα το πεθάνει ο άνθρωπος». Αλλά πάρει το φέρετρο, μαζί το φέρετρο, τα χαμένα, ήταν οι γιατροί στην Αγγλία. Εκείνος όμως πήρε τηλέφωνο εδώ πέρα, γιατί ο αδερφός μου, ο επιχειρητής, να πήρε αυτός ο κύριο Τάσο. Λέει και Τάσο μου λέει για τον Άγιο που ήρθε μαζί μου, δεν ξέρω για να κάνει μια προσευχή είναι για τον αδερφό μου. Κύριε Τάσο, πώς είναι το όνομά του. Πάτε μου λέει, δεν το θυμάμαι το μέλλον, δεν ξέρω το όνομά του, λέει, αλλά καλά κύριε Νέβιο, τι λέω, καλά, καλά Τάσο, λέω, φτάνει. Παλαιότερα σου άγιο, δεν κάνετε την προσοχή, λες. Άγιο μου Δαβίδου, του επιθεωρητού να ρεφώ από την Αθήνα, του στον πήρε τηλέφωνο προ 5 λεπτά, ξέρεις ποιος είσαι, για να διαπιστιάσεις και πήρε το θέατρο μαζί του, να γυρίσει η έστατος και καλά στο σπίτι. Πηγαίνει στην Αθήνα, τον βάζουν μέσα μηχανιά, τον λιβάει μάζα, ούτε καρκίνο, τίποτα. Ήρθαν το θέατρο στη θάλασσα και ήρθε, λέει, πάτερ μου λέει, σαν τουρίστας με το σακάκι στο χέρι. Λοιπόν, δεν γίνεται θαύματα. Πήγανε από την Αμερική. Ρε χθες η κυρία Βιολέτα. Που λέει, που είχαμε το Θεοδωράκι, αυτό το... Ήταν η κυρία Βιολέτα. Η κυρία Βιολέτα η Μέντου. Και λέει τώρα αυτή η γυναίκα, πάτε μου λέει η αδερφή μου λέει, θέλω σαν λίγο αντίρρεο. Ναι, άρα για να γυρίσει, άρα, κάτσε για να γυρίσει, κάτσε. Και πάτε μου λέει, της είπε για το μαζί του όσο δαβία. Πάτε μου λέει, ευλογημένη οικογένεια η αδερφή μου. Είχε μια μοναχοκόρη, λέει, μια κοντέρα, την πάρεψε, με τρία καλάκια, στην υπού, σαν βρετά θα έπαιστε από κάνα μια κρίση. Και πάρε στο γιατρού, πήγε το νοσοκομείο γρήγορα. Πάρε στο νοσοκομείο, λέει, θα την ανοίξω αμέσως. Τα έμβρα της μέσα είναι όλο καρκίνο. Και πρέπει να τα καθαρίσουμε, λέει ένας Αμερικάνος γιατρός.
Και λέει γράφτρα λοιπόν, λέει έχω πάθρο πίστη στο μεγάλο δύναμο Θεό και η μάνα της. Λόγω φτάσαμε πάθρο, είμαστε φτωχοί άνθρωποι, δεν ψωμάτι να πάμε. Πάθρο μου λέει, δόξα στο Θεό πάθρο μου, όλα αυτά μας έδωσε ο Θεός, αλλά και όσοι οδεύουν πολύ θα μου ατουγός Άγιος. Όπως μας είπε λέει η αδερφή μου, Βιολέτα του Λιόντι. Λοιπόν, και λέει ότι, πάθρο μου, τι να σας πω, έχουμε πολύ ευλάβεια και πολύ πίστη στο μεγάλο δύναμο Θεό, στη Μαναγία μας και στον Όσιο Δαβίδ. Άντε Ιάκωβε πρώτο, παρακαλώ τον Όσιο Δαβίδ, λέει η μητέρα. Και δεύτερον, παρακαλώ τον πατήρ Ιάκωβο. Πέστε στον Άγιο Δαβίδ, πάτερ μου, για την κόρη μου. Και λένε Μαρία. Κόρη μου, γράψει τη σέγγραφα στον πατέρα Ιάκωβο. Γράφει η κοπέλα, δεν πρέπει. Δεν το σύμφωνα, αλλά μου λέει. Και λέει, πάτερ μου, σου στέλνω ένα δωράκι κάτι. Δεν έγραφε τι είχε μέσα. Τα είχε.